Βλέπω εγώ κάποιον να ρίχνει την κυβέρνηση για το γάλα. Εντάξει, δεν είπα εγώ ότι θα πέσει η κυβέρνηση. Καταρχάς, ξέρεις, είναι ένα ζήτημα πώς πέφτει η κυβέρνηση. Γιατί μέχρι τώρα λέγαμε ότι για να πέσει η κυβέρνηση πρέπει να μην πάρει την απόλυτη πλειοψηφία των ψήφων που υπάρχουν στη Βουλή. Όμως έχει επέλθει μια ειδοποιώς διαφορά. Λείπουν οι μισοί χρυσαυγίτες από τη ψηφοφορία. Δηλαδή, είχες κάποτε 20 όχι που ήταν μπετόν. Ναι. Αυτά τα 20 όχι φύγανε. Άρα τώρα, για να καταψηφιστεί ένα νομοσχέδιο, θα πρέπει η πλειοψηφία αυτών που θα πούνε όχι να είναι πολύ μεγάλη. Δηλαδή δεν αρκούν 2-3 βουλευτές να πούνε όχι. Πάλι καλύπτεται το έλλειμμα των ψήφων. Το ζήτημα είναι ότι αν σε τέτοιες κορυφαίες διαδικασίες κοινοβουλευτικές υπάρξουν κάτω από 151 όχι, τότε είναι βέβαιο ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα βγει και θα πει έχετε χάσει την διαδηλωμένη. Εντάξει, είναι ένα ζήτημα. Άμα 20 βουλευτές είναι εκτός, στο 151 θα είναι πάλι. Όχι. Αυτό λέω. Αυτό λέω. Αυτό λες εσύ και εγώ. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει άλλο όμως. Ας λέω, θέλει ο ΣΥΡΙΖΑ, παιδί μου. Δεν είναι ας λέω ότι θέλει, είναι το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Και η κοινοβουλευτική τάξη λέει ότι τέτοια κορυφαία νομοσχέδια όταν ψηφίζονται πρέπει να συγκεντρώνουν την απόλυτη πλειοψηφία της Βουλής. Όχι τη σχετική, επειδή ο κανονισμός της Βουλής του αρκεί η σχετική πλειοψηφία. Αυτό γιατί, πού το λες? Το λέω έτσι, σου ήρθε. Όχι, το λέω χρόνια, το λέμε Ρενότη. Μα δεν είναι κανένα κορυφαίο νομοσχέδιο. Για να λέμε ότι η κυβέρνηση απολαμβάνει της εμπιστοσύνης της Βουλής, όταν φέρνει σημαντικά νομοσχέδια, πρέπει να επιβεβαιώνεται η αρχή της δεδηλωμένης. Γιατί είναι σημαντικό αυτό το νομοσχέδιο? Επειδή καθορίζει το γάλα, τα φάρμακα και γιατί είναι η συμφωνία της κυβέρνησης και της χώρας με τους δανειστές της. Ναι. Δεν είναι μικρό πράγμα. Το πρόβλημά μας όμως δεν είναι η συμφωνία, είναι το γάλα. Έχουμε ένα θέμα το οποίο διαφωνούμε. Σε όλα τα άλλα θα βγάλει 151 η κυβέρνηση. Μπορεί να βγάλει και 160, αλλά πρέπει να επιβεβαιωθεί στην κάλπη. Εγώ δεν ξέρω τι θα βγάλει. Ακούω πάντως αρκετούς βουλευτές που λένε εγώ αυτό δεν το ψηφίζω. Για το γάλα. Όχι μόνο για το γάλα. Ποιο άλλο? Έχουν και διάφορα άλλα που λένε κάτσε να το δούμε πώς είναι. Ναι.